Radio Melissa. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей і дав, книгу життя нас записав. Сім'я для кожного з нас це є найважливіше в житті – мати батьків, а особливо, коли вони ще є живі. На жаль, я вже не маю живих батьків. І трошки, на жаль, коли в нас в Україні був коронавірус, я втратила маму. Вона захворіла на коронавірус і не врятувала. Це для мене таки дуже болюча тема. Але попри те болюче, є дуже хороші спогади, як мама мені співала наші колискові пісні. І одну пісню я коротенько можу заспівати, тому що я на ній виросла. Мама не була музикант, мама була медик, але любила співати і, можливо, і передалося від неї так само любов до пісні, до колискової. Η οικογένεια είναι το πιο βασικό ότι υπάρχει στη ζωή μας και είναι τυχεροί άνθρωποι οι οποίοι έχουν και μαμά και μπαμπά. Εγώ δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν έχω ούτε μαμά ούτε μπαμπά και όταν είχαμε κορονοϊό για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολες στιγμές επειδή η μαμά μου κόλλησε κορονοϊό και δεν μπορούσε να την... δεν βγήκε, πέθανε. Αλλά εγώ και ο μπαμπάς μου πέθανε πριν, αλλά εγώ θυμάμαι όταν η μαμά μου με τραγούδισε όταν ήμουν πολύ μικρή και η μαμά μου είχε πολύ ωραία φωνή, εκτός που δεν ήταν ποτέ μουσικός η μαμά μου, αλλά μάλλον αγάπησε πολύ την μουσική και μάλλον και από αυτήν μου έδωσε η αγάπη για μουσική, επειδή και εγώ αγαπάω πάρα πολύ μουσική και τώρα, αν θέλετε, μπορώ να σας τραγουδήσω ένα μικρό κομματάκι που μου τραγούδισε η μαμά όταν ήμουν παιδί. Котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, коти колисати. От під таку я завжди засинала. Мама мені розказувала, але вже потім в більшому віці я вже сама то чула, і мені так дуже приємні такі хвилини залишилися. Αυτό που τραγούδισε μαμά όταν ήμουν μικρή και αυτές θυμάμαι πάρα πολύ καλά και όταν το τραγουδάω και εγώ θυμίζω τα καλύτερα, μου βγαίνει από το πτυχή μου τα καλύτερα ότι θυμάμαι. А тут в Греції ми є разом, я чоловік і синочок, і синочкові я завжди співала нашу колядку. Таку він завжди засинав, завжди спав під неї. Не то, що засинав, а так спав. Я йому завжди співала «Спи, Ісусе, спи». Така. Εδώ στην Ελλάδα είμαι με την οικογένειά μου τώρα, είναι άντρας μου και το παιδάκι μου και το παιδί μου όταν πήγε για ύπνο, εγώ πάντα του τραγούδισα ένα κομμάτι που είναι για Χριστούγεννα που τραγουδάμε εμείς, ένα που θέλει να πει ότι κοιμήσου Χριστός, μικρός Χριστός, κοιμήσου Χριστούλη, κοιμήσου. Ну і в один куплетик заспіваю. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, спи, серденько, спи, Ісусе, спи. Я тебе колисати, пісеньками
Дуже цікаво було мені послухати Ірину, бо я згадала мої спогади, коли в мене були малі діти. Мені мама колисково не співала. Але коли в мене з'явилися діти, то я їм співала саме таку мелодію. Я її не знала слів. Але мелодія була саме така. Я сама собі щось вигадувала кожен раз, то були наче якісь слова, щось там собі дитинка. Але оцей котику, то він в основі був. Тобто я хочу сказати, що це на якомусь генетичному плані, тобто дуже глибоко це от якесь таке, воно входить корінням дуже-дуже далеко, дуже глибока пісня, і вона, тобто вона просто в нас. Це дуже хочу добавити. Θέλει να πει πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, επειδή όταν τραγούδισε το πρώτο κομμάτι τραγούδι που έχει σχέση με Γαθούλα, το τραγούδι λέει ότι Γαθούλα μην περπατάς, να μην ξυπνάς το παιδάκι, πρόσεξε, το παιδάκι κοιμάται, κάνε και κούνια μπέλα στο παιδάκι να κοιμάται. Λέει ότι η μαμά της δεν τραγούδισε ποτέ τραγούδια, αλλά όταν έκανε τα μωρά, τα παιδιά της, τραγούδισε μόνη της και τραγούδισε ακριβώς αυτή τη μελωδία που τραγούδισε η Ειρήνη χωρίς να ξέρει λόγια. Δηλαδή αυτό τα μοτίβα, αυτά είναι μέσα στο DNA μας και είναι ρίζες τόσο βαθιές που χωρίς και δεν ξέρεις λόγια, αλλά όταν είσαι μαμά και έχεις παιδιά και θέλεις τα παιδιά να κοιμηθούν, από μόνο του βγαίνει αυτό. Και αυτό ήθελε να πει πόσο σημαντικό είναι αυτό το για мама. Я зараз розкажу вам, дівчата, один маленький кусочок. Вже почали про дітей. У мене, коли Богдан був малесенький, мій син, то я також йому співала одну пісню, але я йому це співала не коли він лягав спати, а коли він хотіла, щоб він вставав зранку. Τώρα που θυμηθήκαν για τα παιδιά, θυμήθηκα και εγώ στο παιδί μου, στο μικρό παιδί μου που έχω, τώρα δεν είναι μικρό, εγώ τραγούδισα ένα τραγούδι όταν ήθελα να ξυπνήσει. Επειδή το πρωί που τον ξύπναγα για να πάει σχολείο ή παιδικό σταθμό, εγώ το τραγούδισα ένα τραγούδι. Το τραγούδι είναι γνωστό τραγούδι, αλλά τα λόγια εγώ άλλαξα. Άλλαξα για να είναι αστεία. Τώρα να σας τραγουδήσω, αλλά πρώτα να μεταφράσω και μετά να τραγουδήσω. Я вам, дівчата, я кажу, що я зараз вам перекладу цю, бо музика, вона відома, але слова я придумувала сама, щоб вони були смішні, щоб він сміявся. Я йому співала пісню, тобто я кажу, про що пісня. Пісня була, у нас є пісня, що жили у бабусі два веселі гусі, а я ту саму пісню співала, але жили у Богдана два таракана. Το τραγούδι λέει, είναι γνωστό τραγούδι παιδικό που λέει «Ζούσαν στη γιαγιά δύο πάπιες» και μετά τι κάνανε οι πάπιες. Και εγώ τραγούδισα ότι ζούσαν στο Μπογδάν, που είναι γιος μου, ονομάζεται Μπογδάν, δύο κατσαρίτες. Τώρα να σας τραγουδήσω ένα μικρό κομμάτι. Και το τραγούδισα κάθε πρωί για να ξυπνήσει. Жили у Богдана два таракана, один сірий, другий білий, два таракана. Ой, кричить Богдан, десь пропав тарган, один сілий, другий білий, два таракана. Мили вони лапки, десь біля канавки, один сірий, другий білий, два таракана. Και όταν άρχισα να το τραγουδήσω γέλαγε επειδή είναι δύο και έτσι ξυπνήσαμε κάθε πρωί. Ωραίο. Ξυπνούσα εύκολα. Με γέλια. Μετά έτσι λαχκοστώ, ο κόσμος завжди сміявся. Και τώρα που είναι 30 χρονών, που δεν μας μιλάει τώρα πια πολύ, που δεν θέλει ούτε μαμά ούτε μπαμπά, εγώ κάποια φορά του τραγουδήσω λιγάκι «Ζήλι ο Μπογδάνα» σαν να κλαίω και αυτός γελάει πάντα, μα πάντα. Я кажу, що він зараз вже став дорослим, він не хоче дуже говорити, не хоче дзвонити, але я коли така трошки починаю йому так співати цю пісеньку, він завжди сміється.
нас в родині були музиканти, які грали по весіллях. І коли в нас в місті, то ж колись в шалашах робили в місті. І я завжди виступала, там 1-2 пісні на весіллі співала. І колись були магнітофони на бабіни такі великі. І мама зберегла, і я зберегла наш архів, там, де я в 5 класі співаю 2 пісні. Осінь наступає, листя опадає, і ой на горі 2 дубки. Це мій такий перший голос був. А синочка я завжди записувала. Ήταν μικρή, ήταν στη 5η δημοτικού, ήταν 11 χρονών. Ότι στην Ουκρανία εμείς αν κάναμε γιορτή, κάναμε γιορτές έξω. Φτιάξαμε ένα πρόχειρο σαν σπίτι και εκεί μέσα βάζαμε φαγητά και καθίσουμε. Ήταν σαν γάμο, κάναμε. Λέει, έχει πάει εκεί στο τέτοιο γάμο και 1-2 τραγούδια εκεί τραγούδισε. Και τραγούδισε 2 τραγούδια και γράψανε σε ένα κασετόφωνο που έχει πολύ μεγάλες τέτοιες με ταινία τότε. Και έχει αυτό, αυτή τη μπαμπίνα το λένε, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Έχει την μπαμπίνα που είναι εγγραμμένη πως τραγουδάει στις 11 χρονών της σε γάμο 2 τραγούδια. Όνομα Юпітер, Магніто. Το μπαμπίνα το ονομάζεται Юпітер. Το έχουμε και εμείς, ναι. Είναι τώρα Αντίκα. У мене тато працював на кіностудії, і він дуже полюбляв все, що зв'язано з таким з мистецтвом, щось не те, що творити, а відтворювати. І він собі, у нього дуже було багато фотоапаратів. Цей перший великий кіноапарат, він купив кінопроєктор такий здоровий, і він знімав домашнє кіно, але воно було німе. Але завжди він так, він прокручував цей звук кіноапарата, що тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр, і ми там щось там діти робили, там бабуся, там, щось таке він придумував, тітри якісь там собі малював. Він був художником, він там щось таке цікаве робив, але без звука. Εμείς είπαμε ότι η μπαμπάς της δούλευε στο κινηματογράφο και ήταν κινηματογράφος. Και λέει ότι είχαν στο σπίτι και του άρεσε πάρα πολύ αυτά τα όλα μηχάνημα και όλα αυτά. Και του άρεσε έφτιαχνε και αυτός ταινίες μικρές, αλλά ήταν χωρίς φωνή. Ήταν Чорнобілі? Спочатку чорно-білі, фотографії то точно чорно-білі було спочатку. Дуже багато. А кіно вже почалось, воно кольорове було вже, я не пам'ятаю, які це роки. Είχε πάρα πολλές φωτομηχανές και έφτιαχνε φωτογραφίες ασπρόμαυρες. Αλλά μετά, περίπου 1970-1980, έφτιαξε και ταινίες, αλλά ήταν χωρίς φωνές οι ταινίες. Δηλαδή κάτι κάνανε τα παιδιά μαζί με γιαγιά και αυτός έκανε, μετά μόνος του έβαλε τίτλους και μετά, και λέει, θυμάται πάρα πολύ ο ήχος που κάνει το μηχάνημα. Επειδή είχε στο σπίτι το μηχάνημα που μπορούσε να δείχνει με προέκτορ, αλλά όχι το προέκτορ, το παλιό προέκτορ, που και λέει και εμείς θυμόμαστε που ο μπαμπάς μας κάνει αυτά τα πρόβα όλα αυτά και μετά καθίσουμε και δείχνουμε και αυτή πώς γυρνάει αυτό το μηχάνημα, λέει αυτή. Я просто зараз згадала, поринули ці спогади, і я згадала, що от один із фільмів, що папа робив, це був присвячений народженню моєї сестри. І він так цікаво оформив там цілий фільм, значить, в головних ролях. Значить, я, мама і він. І вдруг, значить, він малював «Прилітає аїст», як? Український? Лелека. І, значить, він з таким пакуночком, це малював цю лелеку, малював, як він там летить, там крилишками малював. Він там щось там мультики, щось вирізав цих лелек, і щоб якось там потім все знімав. І він, значить, з пакуночком летить, і, значить, і цей пакуночок падає, і вже слідуючий кадр, там вже сестричка вже кричить. Таке це було. Він там щось придумав, таке фантазував, але цікаво, що він творив.
Τωρί, щось таке відбувалося. Λέει ότι θυμάται ότι όλα αυτά που λένε τώρα τις έχει γυρίσει πίσω και σκέφτεται και βλέπει στο μυαλό της πως ο μπαμπά, τι έκανε ο μπαμπά όταν γεννήθηκε η αδελφή της. Όταν γεννήθηκε η αδελφή της, ο μπαμπά έφτιαξε ένα μικρό σίνεμα για αυτό το. Εμείς πώς βάζουμε φωτογραφίες, αυτός έφτιαξε αυτό. Και λέει ότι έκατσε μόνος του, ήταν και ζωγράφος και ζωγράφησε και έκανε και ήταν και σαν καρτούν παιδικά μαζί με το φιλμ. Και λέει έβγαλε ότι στις πρώτες τίτλες, ποιος είναι ηθοποιός, μαμά, μπαμπάς και αυτά μετά το έγραψε όλο, δηλαδή ήταν σαν ολόκληρη έτοιμο ταινία λίγο με καρτούν, με τα παιδικά μαζί και λέει θυμάται πως έρχεται ένα ετός μεγάλος, πώς λέγεται αυτός και έχει στο στόμα ένα κλουφί με παιδί και πως ανοίγει το στόμα και πέφτει το παιδί και πέφτει το κλουφί και είναι και το παιδάκι αληθινό, δηλαδή ότι μας φέρανε. Θυμάται πάρα πολύ αυτό. Ότι ήταν το πρώτο που στη ζωή του ήταν για να φτιάχνει κάτι, ήταν πολύ... Είχε ταλέντο σε αυτά. А я ще пригадала таку історію. Мама через мене завжди мала проблеми. Які проблеми з сусідкою? Бо як я навчалася в музичному коледжі і треба було готуватися до конкурсів, до всіх, і приїжджала на вихідні, на суботу-неділю, відповідно брала бандуру і займалася, але займалася по 3-4 години. А сусідка, вона була старша, це пенсіонер, і вона цього не витримувала. І завжди мала проблеми за мене, тому що я грала на інструменті, співала дуже високі ноти, сопрано перше. І вона, це ніхто так не сприймав, як вона. І завжди вона сварилася з мамою, і через мене такі були проблеми в суботу-неділю. І вона потім аж хрестилася і казала, добре, що вона вже поїхала на навчання, що 5 днів буде спокою. Περιγράφει μια ιστορία που ήταν όταν ήταν φοιτήτρια όχι στο σχολείο, μετά από το σχολείο μουσική, πιο ψηλά, στο ΤΕΙ, μουσικό πανεπιστήμιο. Και ερχόταν στο σπίτι μόνο για Σάββατο Κυριακή, επειδή όλη την εβδομάδα σπούδασε έξω από την πόλη που έμενε και ερχόταν Σάββατο Κυριακή στο σπίτι. Και βεβαίως είχε πάρα πολλές σπουδές, έπρεπε να παίζει συνέχεια, είδατε το όργανο, την μπαντούρα και να τραγουδήσει συνέχεια. Και το έκανε Σάββατο Κυριακή, δεν είχε άδεια και ρεπό. Και όταν έκανε το Σάββατο Κυριακή μπορούσε να το κάνει τα ίδια και τα ίδια, όχι 1 ώρα, όχι μισή ώρα, και 3 και 4 ώρες κάθε μέρα. Και η γείτονα δεν το άντυχε καθόλου, φώναζε πάρα πολύ με τη μάνα της, επειδή η Ειρήνη, αφού είναι τραγουδίστρια, τραγούδι και πολύ ψηλές νότες. Και αυτή δεν άντυχε καθόλου και όταν ήταν Δευτέρα είπε ευτυχώς Παναγία μου φεύγει 5 μέρες έχουμε ησυχία. Λέω ότι η μαμά είχε πάρα πολύ μεγάλα. Περιμένανε Σαββατοκυριακή σαν... Άρια, όπερα, Хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму, під небесами, радість і мир ти дарував. Життя за людей і дав, книгу життя нас записав. This podcast was produced during a workshop organized by ERC Mute in collaboration with Melissa Network.